Εσένα σκέφτομαι που περιμένω, το κερί της καρδιάς και το μυαλού μου αναμένω. Να σου δείξει το δρόμο που θα διαβείς, ούτως ώστε να μην με οποιοδήποτε τρόπο καθυστερείς. Λέξεις που λεχθήκαν αλλά και θα υποθούνε, κάνουν τις σκέψεις μου να σε ποθούνε. Κι είναι όμορφες και αθώες υπό το φως των γεριών, μέχρι να έρθει το τρυφερό άγγιγμα των χεριών. Τρώει αργά το φυτίλι φλόγα, κι όσο και να λέω στον εαυτό μου ομολόγα. Είναι τόσο έντονο και σημαντικό αυτό που νιώθω, που με κάνει οτιδήποτε άσχημο να το εξωθώ. Και αποτελεί μια τρομερή δύναμη, κινητήρια, που αποβαίνει στην καθημερινότητα νικητήρια. Εξαφανίζεται η βαρεμάρα και η ανία, κι ας είναι ελεύθερα τα πράγματα χωρίς σημεία. Προσπαθώ και καταφέρνω να σε προσεγγίζω και στην προσέγγιση αναπόφευκτα να σε αγγίζω. Και εσύ, σαν απάντηση, επίσης με προσεγγίζεις. Κι όλο τυχαία και δήθεν για κάτι με αγγίζεις. Τρομερό και έμετρο αυτό το συναίσθημα, που περνικάει κάθε πιθανό προαίσθημα. Και τίποτε δεν υπάρχει που να έχει προγίνει. Και αλήθεια, με εμάς, τι μελλοντικά θα γίνει. Χρησιμοποιώ τελετουργικά τη δύναμη του ίνου και δεν με νοιάζει σε αυτό το παιχνίδι τι θα γίνω. Εξασκώ τη δύναμη του κάθε μου υπατικού ενζύμου και φαντάζομαι πως τώρα βρίσκεσαι μαζί μου. Απλά και μόνο να σε ακούω να προφέρεις λέξεις που καθώς τις απόψεις σου θα εκφέρεις, θα βγάζουν από τους πνεύμονές σου τον αέρα και κάθε σκοτεινή σκέψη θα φύγει πέρα. Και με τις πύρινες τις εκπνοές σου και με τις ειρηνικές τις ιαχές σου θα κυλάει ευχάριστα ο χρόνος και θα εξαφανίζεται από την καρδιά ο πόνος. Έτσι απλά δίπλα μου να αναπνέεις, γιατί μονάχα και με αυτό με εμπνέεις. Έτσι απλά αρχικά να εισπνέεις και μετά με αναστεναγμό ημί να εκπνέεις. Φοβερό το συναίσθημα του έρωτα. Είναι τα πράγματα και οι καταστάσεις ανενημέρωτα για το τι πρόκειται να ακολουθήσει και τι στο παιχνίδι αυτό θα επακολουθήσει. Ο χρόνος υπόθηκε πως δεν αλλάζει. Είτε έχει ήλιο, είτε βροχή, είτε χαλάζει. Αλλά και πάλι, μήπως είναι καλύτερα να κυλά. Η απάντηση είναι ναι. Και αν προσθέτει κιλά στη ζυγαριά υπέρ του έρωτα, χαλάλι που τα πράγματα και οι καταστάσεις μένουν ανημέρωτα. Γιατί ξεφεύγουμε από οτιδήποτε ξενέρωτο για να καλύπτουμε ποιο είναι το αφανέρωτο, τροτό, αφανέρωτο σημείο στην καρδιά μας. Και απόψε θα πιούμε στην υγειά μας, που δεν πάει αυτή η δύναμη νικητήρια να παρεμβαίνει στη ζωή μας, κινητήρια. Και ας μιλήσει εδώ, ώστε τη δική σου αναπνοή να γίνεται από κάποιο μέρος του σώματός μου αισθητή. Έχεις όμως καταφέρει να δώσεις μια νέα πνοή στη ζωή μου και να μείνει το ξύφος στη θήκη.